Ficando με ορκήν τάβλου και νύπνο, με ύπου, με πάπου, με τσαπίπου και με βουρβουρικού. Να μπορέσω να παίξω ξανά με τις κυρίες ή με πύλες. Και αφού έχω παίξει ωραία, να ξαπλώσω και να πιω κι εγώ λιγάκι. Λύσιε γάιδαρε. Εδώ η κατάλληλη ευκαιρία. Εσύ θα πούμε τώρα που δεν είσαι πια βασιλιάς. Έχεις ακόμα την ακατανόμαστη μούτσα. Δεν θα τη χρησιμοποιώ τόσο συχνά τώρα πια. Όσο ήμουν βασιλιάς καλή ήταν για να γεράνε τα παιδιά. Επί του παρόντος παρατηρούμε ότι αυτό που κάνει τα παιδιά να γελούν μπορεί να προκαλέσει φόβο στους μεγάλους. Ας ξεχάσουμε λοιπόν τους μικρούς μας καημούς και ας πιαστούμε. Να επιβιβαστούμε στο καράβι που θα μας οδηγήσει στη Γαλλία, όπου με την αρετήση του ακαδίου λέξεων θα διοριστεί αρχιοικονομολόγος υπαρχείους. Ναι! Είναι γεγονός ότι πλέον με τέτοια ταχύτητα που αγγίζει το θαύμα. Θα πρέπει να τρέχουμε με τουλάχιστον 1.000.000 κόμβους ένα ώρα. Δεν έχουν ένα καλό αυτοί οι κόμβοι, είναι ότι άπαξ και δεθούν δεν λείπτονται με τίποτα. Ο δυστυχής ηλίθιος. Του πάραμε! Μα γίνει εντελώς! Καλά το ειρήσει το πλοίο σου! Όχι λοιπόν, μη πηγαίνουμε όλοι από την ίδια μεριά. Μυαλό κουπούτσι. Και να αλλάξει ο άνεμος, θα βρεθούμε στο πάτο της θάλασσας και θα μας πάνε τα ψάρια. Άντε και βιάζομαι! Ωραίο πράγμα είναι αυτή η πλοία. Τι ωραία που θα ξαναδούμε σύντομα τη γλυκιά Γαλλία, τους παλιούς μας φίλους και τον κάστρο Μοντραγόν. Σύντομα θα βρεθούμε στη χώρα όπου η ελευθερία ισούται με την αδελφότητα, η οποία δεν συγκρίνεται παρά μόνο με την ισότητα. Και αφού το ίδιο μου είναι να είμαι ίδιος με όλο τον κόσμο, πάλι εγώ θα σκοτώσω όλο τον κόσμο. Και τώρα το εγγενές μας πλοίωμα με όλη του την ταχύτητα στα σκοτεινά κύματα της βόρειας θάλασσας. Θάλασσα άγρια και φιλόξενη που βρέχει τη χώρα την επωνομαζόμενη Γερμανία. Ούτως ονόμας φύσα, διότι όλοι τις συγκάτοικοι είναι γέννη και έρμοι. Αυτό θα πει πολυμάθεια. Λένε πως είναι ωραία αυτή τη χώρα. Όσο ωραία και να είναι, δεν πιάνει μπάσα προς την Πολωνία. Γιατί αν δεν υπήρχε η Πολωνία, δεν θα υπήρχαν και οι Πολωνοί.